Hey yo guys, Σάμπομέγκας εδώ. Νέο βίντεο σήμερα, θα παίξουμε λίγο το Clash Royale. Έχω αρκετό καιρό να το σκάμε πρώτη φορά που το παίζουμε και το παιχνίδι. Στο οποίο βασίζεται το Clash of Clans. Βασίζεται αλλά έχει πολύ διαφορετικά troops. Ωραία. Νεμπέδια. Oh yeah. Let's go. Είμαστε. Witch. Μια witch. Γιατί το να φέρω από αυτό. Φιλόπουλο. Αυτό το παιχνίδι είναι φανταστικό. Το έδειξε ένας φίλος μου. Baby Dragon. Θέλω να νικήσω αυτή τη μάχη. Ήρθα να βάλω 2 αστέρια, δεν με νοιάζει. Σκαθώ να την νικήσω. Αυτό είναι. Τι κάνω. Το νουμπίδιο. Μπαίνουμε σκέλετο. Του μπαίνουμε σκέλετο. Όχι φύγε. Μια witch. Νίκησε. Αλλά φάτε το παιδί μου. Σιγά με νικήστε ρε. Περίμενε πιο καλό φανταστικό βίντεο να νικήσει. Δεν πρέπει να νικήσουμε με τέτοιο. Με διαστέρια. Νίκησα. Μπαμ. Άντε γεια. Ναι, επιτέλους. Θα επιθυμούσα ένα κύβι. Ένα δε. Τι βάλτε γιατί δεν έχουν σκοτώ. Στα ιζέρα. Ναι. Τι βάλτε. Έχω κι άλλο κρόνσες. Ένας Ιαπωνέζος. Το. Ούτε καν ρε, τι πας να κάνεις ρε. Τι κάνει ρε. Μπαμπάκι. Βασικά. Yo guys, ήθελα να σας ξέρω ότι αυτό θα ήταν το βίντεο της ημέρας. Ήθελα να ρίξω αυτό το νέο παιχνίδι, να το παίξετε κι εσείς. Να μπείτε σε λένε το ακού. Bye, yo, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και στο επόμενο βίντεο, ξέρετε τι θα γίνει. Γράψτε μου στα comments τι θα παίξω και θα το